Γεια σας. Το βίντεο αναφέρεται σε μερικά θέματα του YouTube, έτσι. Πρώτο θέμα, μερικά παιδάκια που ανεβάζουν βίντεο για τα like, για το Facebook, για αυτές τις παπαριές. Είστε για τον Μπούσο. Είστε τελείως ελληνοί με αυτές τις μαλακίες που πάτε και βάζετε. Δεύτερον, για τη 10χρονη κοπελίτσα που ανεβάζει τα βίντεο για τον Justin Bieber που λέει είμαστε belieber και μαλακίες. Λέει ότι γιατί τον κράζουμε και αρχίδια τέτοια. Τέλος πάντων, λέει ότι λέμε εμείς ότι ο Bieber αλέσει τις 10χρονες μικρές και τέτοιες μαλακίες και αυτή το αρνείται, λέει ότι έχει φίλες μεγάλες 20χρονες που είναι belieber και τέτοια. Και επίσης λέει ότι είπε το εξής πράγμα. Γιατί κράζετε τον Justin Bieber ενώ δεν τον ξέρετε? Η απάντησή μου για σένα, κοπελιά, είναι εσύ το ξέρεις γαμό το μουνί που σε πέταγε γαμό το μουνί? Το ξέρεις γαμό? Το ξέρεις? Όχι, γι' αυτό σκάστε, δεν θέλω να πω μαλακίες. Και τρίτο θέμα, ένα πολύ σοβαρό που βλέπω. Πατάς στο YouTube να δεις τα γκολ του Champions League και του Europa League και τι βλέπεις? Σου βγάζει γκολ που βάζουν κάποιοι πούστιδες στο Pro και στο FIFA. Στα αρχίδια μας, ρε παιδιά, στα αρχίδια μας. Εμείς ζητήσαμε κανονικά γκολ, να βλέπουμε τα κανονικά γκολ και όχι την κάθε παπαγιά που πάτε βάζετε και εσείς στο Pro. Αν θέλω δηλαδή πάω και εγώ μέσα στο σαλόνι και παίζω Pro και το ανεβάζω στο YouTube, αυτό δεν είναι καμιά λογική. Μου αρέσει όλοι να σας σπίξουμε με την μπατερίτσα στο κεφάλι, δηλαδή το σπότ Παναγιώτη. Έλεος δηλαδή. Ευχαριστώ. Γεια σας.